I have you, really? Come on. Oh my God, look how many there are. I don't know what turtles are. We haven't seen the turtles, but we've seen the geese. Obviously, they're a little bit aggressive. Are you afraid of them? No? Do they bite? I wonder if they bite. Quack, quack. Το δει, μωρέ, κοιτάξουμε και εκείνα. Να, εδώ πέντε τους, εδώ είναι. Quack, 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 quack. Σε ξέρουνε σαν που σε τα σκαλά. Ναι. Did I sub for you? Oh, really? Mrs. Harper, 4th grade? Yeah. I'm in Miss O'Connor. O'Connor's, 3rd grade? Great. Aren't you glad school's out? Yeah. I know. Σε ξέρουν όλοι. No, I'm doing camps. Camps at the Y? No, it's a British soccer team. Nice. British soccer team. There's a camp where you play soccer. Είδες ο γιος μου. Nice. And up until what age are they? Do you have like high schoolers? No, like up to 13. Oh, up to 13. Δεν τρώνε και πέρα. Okay. Because I have... Φοβάται να έρθει εδώ. Bye! Nice talking to you! Είδες το αγοράκι πάει σε ένα camp και κάνουν ποδόσφαιρο αγγλικό, έτσι το λένε. British soccer. Και είναι λέει μέχρι 14 χρονών. Γιατί δεν βάζει λίγο να φάνε τα που... Πέταξε λίγο έτσι μακριά. Όπως είναι, πέτε το κάτω. Να, εκεί, φτάνει. Έτσι. Το τρώνε, καλά δεν το τρώνε. Τι είναι αυτό, ρύζι είναι? Όχι, δεν είναι το ρύζι, είναι αυτό που έκανε στην κόλλημα. Α, wheat, barley. Δεν το τρώνε. Ρύζι είναι καλά, δεν είναι αυτό που έκανε τα κόλυβα. Αυτό που έκανε τα κόλυβα το έβαλα όλα, αυτό είναι ρύζι. Και Ναι. ρίξαμε εκεί τα σκαφίδια. Μην το ρίξεις άλλο ρύζι, δεν κάνει να τρώνε, γιατί θα τους μείνει στο στομάχι νομό. Δεν πετάνε τίποτα. Μήπως είναι το καρότο. Το φύγει. Το τρώει? Α, τους το δαγκώσω λίγο. Τι κάνεις, ρε Μαρία? Έλα. Μακριά, πέτα το. Θέλω να έχει το χέρι μου. Και πιο δρόμος είναι το πράγμα αυτοκίνητο. Α, το πήρε. Μμ. Και το τρώει, είδες. Το καρότο το τρώει. Με πνιγίδα θέλω. Τρώει να, δεν τρώει. Προσπαθεί. Θα κάνω εγώ λεπτό. Σκληρό γι' αυτό. Έπρεπε να τα βράσει. Φιλαράκια θέλουν, λάχανα, μαρούλια, χόρτα. Α, κοίτα πώς το πήρε αυτό. Δεν το τρώει αυτό. Όχι. Για να το πετάξουμε ένα τέτοιο. Δεν είναι ελικόπτερο που κουβαλάει νερό. Δεν λες καλά που φύγανε οι χήνες. Ωχ, πάλι.
Ωραία, στρατός ολόκληρος. Μόλις το είπα, λέω καλά που φύγαν οι χήνες. Καλά, έρχονται. Η επίθεση. Ο στρατός επιτίθεται. Να πας. Κοίτα, οι πράσινες εκεί μαζί μου φύγανε. Όλες μαζί φύγανε οι πράσινες του πάπου. Ναι, είναι ομάδες. Είναι οι πράσινες αυτές και οι χήνες. Δεν είναι φίλοι όλοι. Είδες πόσο ριχά είναι. Ό,τι κάνει μια πράσινη κάνει και άλλη. Είναι οικογένεια. Δώσε μου ένα καρότο να το πετάξω πέρα-πέρα να το ακούσουν. Όχι, έρχεται πάλι αυτή. Κοίτα πως μας κάνει. Βγάζει έξω τη γλώσσα. Κοίτα. Κάτσε, δεν τη βλέπεις. Κοίτα πως βγάζει έξω τη γλώσσα. Όχι, Παναγιά μου. Είναι ξύλο πέρα. Κάνε έτσι το ξύλο, γυνιά. Το ξύλο. Νομίζουν ότι είναι φαΐ. Πιάσε μια πέτρα. Πιάσε μια πέτρα. Τι κάνει να τις χτυπάς με πέτρα. Η επίθεση της χήνας.